Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είσαστε όλοι καλά και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο με Fortnite. Λοιπόν, παίζω με τον φίλο μου του Χάρη και θα πάμε να ξεκινήσουμε, αλλά πριν πρωτού ξεκινήσουμε θα κάνετε ένα like και μια εγγραφή. Πάμε να πατήσουμε τώρα ready για να ξεκινήσουμε. Θα παίξουμε 1v1. Θα χορέψουμε ένα ωραίο χορό. Ωραία. Αλίκα. Ωραία παιδιά, συνεχίζουμε. Θα μπούμε τώρα 1v1. Παίζουμε από τα ίδια και αυτός παίζει από PlayStation και εγώ παίζω από PlayStation, γι' αυτό θα παίξουμε καλή μάχη. Αυτός παίζει από PS5 Slim και εγώ παίζω από PS5 Fat. Λοιπόν, δεν θα πάρουμε healings, no healings. Πάμε να ξεκινήσουμε, μισό να πάρω ένα όπλο που το είχα πετάξει. Όχι, ποιο είναι? Πάρ' το. Αλλά δεν θα σπάμε, παιδιά δεν σπάμε. Λοιπόν, ωραία. Κατά λάθος. Παιδιά, ναι, δεν σπάμε. Είναι no healings. Ωραία. Παιδιά, του πετάξαμε τώρα. Δεν. Καλά ήταν. Με πίστολο δεν σκόψε. Όχι, ήθελα τώρα να του ρίξω μία. Προσπαθεί αυτό, δεν θέλει να μην προσπαθεί και δεν παίζει για να φλεξάρουμε και εμείς δεν φλεξάρουμε. Εμείς απλά θέλουμε να σας κάνουμε ενθουσιασμένους και ωραία. Ναι. Ωραία. Ναι! Τον σκότωσα παιδιά. Πάμε, πέφτει. Όχι, δεν πειράζει. Ήταν να τον πετύχουμε, αλλά εντάξει, αρχίσαμε τώρα. Πάμε. Να το βλέπουμε, ωραία. Πάμε. Όχι. Πέσαμε τώρα κάτω, παιδιά. Όχι. Όχι. Ναι. Το σκοτώσαμε, παιδιά. Είμαστε bronze 1. Τώρα το ξεκινήσαμε. Έχουμε και 3 kills. Δεν σπάμε, το είπες, δεν σπάμε. Ναι, κατά λάθος. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά. Θα του βγάλουμε τώρα μία με τα πίστολ. Όχι. Τι είναι αυτό, τον πετύχαμε. Όχι. Παιδιά, ήθελα τώρα να σας πω να κάνετε εγγραφή για να τον σκοτώσω στον αέρα και παιδιά τον σκεφτόμουν να σας το πω αλλά δεν σας το είπα και είδατε τι του έκανα στον αέρα, τον έφαγα με το πίστολ.
Για να δείτε ότι είμαι καλός, αλλά δεν θέλω να σας φλεξάρω. Ποτέ παιδιά, μην κοροϊδεύετε τους άλλους, δεν είναι καλό. Πάμε. Χάρη, για πέσε κάτω. Του έσκασα χέρια στον αέρα, παιδιά. Λοιπόν, νάτος, έρχεται. Φίλε. Ωραία, 66. Ναι, τον σκαντώσαμε. Bronze 2, παιδιά, πήγαμε. Μια χαρά. Ναι, όπα. Να κάναμε full box. Σε αφήνω να το σπάσεις. Όχι, δεν πειράζει. Η προσπάθεια μετράει, παιδιά. Πάμε τώρα. Συνεχίζουμε. Όχι. Εντάξει. Όχι. Όταν κάνει restart του build είναι πολύ σπαστικό. Δεν σπάμε. Κατά λάθος πάμε. Εντάξει. 69, του σκάσα. Και πάμε τώρα για μια χέντα. Όχι. 35. Ναι, παιδιά, γι' αυτό το παίρνω αυτό το όπλο, είναι ειδικό. Emote flex. Ωραία, άμα δείτε στα ranks, λέει emote flex. Οπα. Κατά λάθος. Όχι, τι! Παιδιά, έκτισε το wall και με σκότωσε. What? Αυτό. Οπα. Τώρα κάνω full box. Όχι ρε παιδιά. Καλά, δεν το λες και η win. Ναι, μπορείτε να μας κάνετε friend. Survan 2000 εγώ. Sibgogo ο φίλος μου. Δηλαδή Χάρης, αλλά θα δείτε τα ονόματα μου τώρα στα στήλμα. Παιδιά, σε φωτογραφία. Τον έφαγα. Κάπως τον έφαγα. Δεν κατάλαβα πώς τον έφαγα. Παιδιά, γράψτε μου στα σχόλια πώς τον έφαγα. Κάτι μου λέει ότι είναι εδώ. Κάτι μου λέει ότι είναι εδώ κοντά. Όσο! Παίζουμε λίγο τρεχαρντά, αλλά εντάξει. Παίζουμε το full. 45. Ναι, είμαστε φαν PS5, εμείς. Όχι ρε, φίλε, δεν πειράζει. Νικάμε ούτως ή άλλως, αλλά δεν με νοιάζει που νικάω, ούτως ή άλλως είμαστε και οι δύο καλοί.
όχι, αστόχιστα παιδιά. Όπα. Όχι, δεν πειράζει. Καλό. Παιδιά, εγώ προσπαθώ να βγάλω build στον αέρα. Όχι νόσκοπ. Όχι νόσκοπ, παιδιά. Νόσκοπ, όχι νόσκοπ. Αλλά πριν έκανα μια νόσκοπ με το pistol, το είδατε όλοι. Και σας αφιέρωσα την εγγραφή. Και απλά σας αφιέρωσα τη θέα για να σας κάνω πιο χαρούμενους. Και εμείς ωραία παιδιά, συνεχίζουμε το βίντεο, δεν θα παρατάμε κάτω, πρέπει να είμαστε όλη την ώρα πάνω γιατί άμα είμαστε πάνω δεν μπορεί να μας φάει και τόσο εύκολα. Λοιπόν, θα σας πω ένα πράγμα, όταν θα παίζετε Fortnite δεν θα τα παρατάτε ποτέ κάτω. Δεν είναι καλό να το παρατάτε, πρέπει να συνεχίζετε να παίζετε μέχρι να κερδίσετε. Γιατί όσο παίζετε μπορείτε να βελτιωθείτε και να νικήσετε τους καλούς παίκτες όπως εμένα, τον φίλο μου. Βασικά όλοι είμαστε καλοί παίκτες και εσύ είσαι καλός παίκτης και εγώ είμαι καλός παίκτης και οι φίλοι μου είναι καλοί παίκτες και όλοι μας είμαστε καλοί παίκτες εκτός από τους YouTubers που εντάξει μας μετάνε. Όλοι κάποια στιγμή θα κάνουμε και ένα λάθος. Γιατί όχι όλα σωστά, κάποια στιγμή θα κάνουμε και ένα λαθάκι. Λοιπόν, παιδιά. Οπα, παιδιά μισό. Ωραία. Ναι, παιδιά, το σκοτώσαμε. Δεν πειράζει. Όπως λέει το φίλος μου, δεν πειράζει. Ωραία, μην πέσει όμως επάνω μου. Λοιπόν, δεν σημαδεύουμε. Του λέω να μην πέσει πάνω μου, παιδιά, και πάει και πέφτει. Όπα. Παιδιά, τι του έκανα! Εντάξει, δεν πειράζει. Δεν τα παρατάμε ποτέ, παιδιά. Ήταν καλή σε αυτή. Όπως και εγώ τον σκόντασα, τώρα τον σκόντασα και αυτούς. Παιδιά, γράψτε τώρα στα σχόλια και στην Epic Games θα βγάλουν τα snipers πίσω στον Battle Royale. Όποιος τα έβγαλε είναι κακός. Το είπες πολύ αργά μάλλον αυτό. Μάλλον παιδιά το είπε πολύ αργά και έφαγε μια σέντα. Ναι, για κάποιο λόγο πάει πέρα εδώ και τον έχω χάσει. Το σκότωσα. Όχι. Οκ. Πότε, όταν θα πεθάνει ο άλλος. Παιδιά, ωραία, είμαι 23.
παιδιά, ήθελα τώρα να μπιλντάρω, απλά δεν πρόλαβα. Εντάξει, δεν πειράζει, το σπάσω μετράει. Όχι, θα τον πετύχαινα τώρα. Όχι, και πάλι τώρα θα τον πετύχαινα. Παιδιά, δεν βλέπω. Έφαγε λίγο aim. Ωραία, παιδιά. Πάμε. Όχι, δεν το κάναμε. Δεν πειράζει. Δεν κάναμε full box. Όχι. Δεν κάναμε full box. Όχι. Να απογορεύεται να σπάμε. Τόσο πολλά μπει. Τον ξέρουμε τον Χάρη, είναι top του snipe. Δεν θέλει να μάθει καλύτερα επειδή εντάξει δεν είναι και τώρα και τόσο. Πρέπει να γίνει καλύτερος. Και αυτό είναι τον βοηθάω. Και παιδιά πρέπει και εσείς να βοηθάτε όλους. Όπως και εγώ τον έχω εξασκήσει να παίζει καλύτερα. Και εσείς μπορείτε, άμα ένας αδελφός σας, ας πούμε, ή κάποιος φίλος σας δεν ξέρει να παίζει, μπορείτε να τον εξασκήσετε. Μισό να κάνουμε το reload το πίστολ μας. Εντάξει, πάμε. Δεν. Όχι. Καλός, παιδιά, δεν το λέμε κακό. Δεν. Bronze 3, παιδιά, πήγαμε. Λοιπόν, θα πάω, παιδιά, silver. Βασικά, θα πάω, παιδιά, πρώτα bronze 3, 10%. Και εκεί πέρα θα κλείσει το βίντεο. Ας ελπίζουμε να γίνει αυτό αργά, γιατί δεν θέλω να κλείσω, παιδιά. Αλλά πρέπει. Εντάξει. Δεν είναι ωραία, συνεχίζουμε. Ωραία. Το έριξα στον αέρα χέντα. Όχι, παιδιά, τον έχω μάθει να παίζει καλά, με τη βοήθειά μου τον έχω μάθει. Είναι καλός με τη βοήθειά μου. Όχι, εγώ είμαι 79. Ναι, παιδιά, δεν πειράζει, έχουμε κάνει 17 kills. Είναι δυνατός αυτός ο φίλος μου και δεν τα βάζει ποτέ κάτω. Τυχαία το έκανα αυτό. Πάμε ξανά, πάρε shockwave. Όχι. Όχι, παιδιά μου κόλλησε. Όχι ρε παιδιά. Κάντε μια εγγραφή για να τον σκοτώσω. Ναι, μπράβο που κάνετε εγγραφή. Λοιπόν, θα πρέπει να κάνουμε άλλα 7 kills. Ωραία, όχι. Δεν βάζω snipe έτσι στο Silvan. Ποτέ. Στο άγαλμα της μπανάνας ποτέ δεν θα βάλω snipe. Ωραία.
Πάμε παιδιά, συνεχίζουμε. 19 kills. Για να πάμε bronze 3, 5% πρέπει να κάνετε τώρα εγγραφή. Όχι ρε παιδιά, τι το χάσαμε έτσι. Το ρίξαμε χέντα στον αέρα παιδιά, όπως είδατε. Ωραία. Παιδιά, πώς σας έχω αφήσει? Όχι, δεν τον είδα καλά. Ωραία, τον σκοτώσαμε. Για λίγο δεν με σκότωσε. Εντάξει, δεν ήμουν και τόσο λίγο. Ωραία. Τους σκάσαμε 56 μέρα. Δεν πειράζει. Όχι ρε παιδιά. Ωραία. Όχι ρε παιδιά. Κάντε κάτι για να το νικήσω. Πάμε. Πάμε. Σκάσαμε μια χέντα. Όχι ρε παιδιά, δεν το ήξερα ότι ήταν δικό μου γκολ. Όχι ρε παιδιά, δεν πειράζει. Καλό ήτανε, πολύ καλό. Θα τον βάλουμε τώρα σκόχο. Όχι ρε φίλε. Περιμένετε, δεν βλέπω γιατί είναι και ο ήλιος παιδιά. Όχι ρε παιδιά, δεν μπορώ να τον έχει ήλιο. Έχει από πίσω ήλιο παιδιά και δεν μπορώ να τον σκοτώσω. Δεν πειράζει. Πάμε, συνεχίζουμε. Περιμένετε. Περίμενε λίγο να χτίσω ψηλά. Έλα, περίμενε να χτίσει λίγο ψηλά. Περίμενε. Πάμε, συνεχίζουμε. Πάντα μου βγαίνει κάτω το βόλ. Πάμε, συνεχίζουμε. Όχι, έσπασα το βόλ μου. Όχι, πήγα να του βγάλω τώρα μία... Πάμε full box. Όχι. Οπα. Έχουμε αφήσει low. Dead. Πάμε. Φοβάμαι γιατί όταν ακούω λίγο τα σong βαγχώνομαι λίγο. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, αλλά αγχώνομαι λίγο. Όχι ρε παιδί, ρε φίλε. Όχι ρε φίλε, πάλι ρε, όχι ρε φίλε. Όχι ρε φίλε, έχει γίνει διάσημο. Έλα ρε. Όχι ρε παιδιά. Πάμε να τον πετύχουμε στον αέρα. Το πετύχαμε. Ωραία. Θα πρέπει να κάνουμε άλλα 2 kills και το βίντεο θα κλείσει. Πάμε. Ελπίζω να γίνουν αργά τα 2 kills. Γιατί δεν θέλω να σας κλείσω. Πάμε, συνεχίζουμε. Ωραία. Πήγε να τους... Όχι ρε φίλε. Παιδιά, βοηθήστε με να τον νικήσω.
Τέλεια. Λοιπόν, άλλο ένα kill και το βίντεο θα κλείσει. Δεν πειράζει, παιδιά. Συνεχίζουμε. Οπα! Παιδιά, είδα το build από δίπλα μου και λέω ρε Storm! Τι είναι το Storm, λέει? Σε αυτό το game δεν υπάρχει Storm, παιδιά. Πώς μου εμφανίστηκε το Storm? Ωραία, όχι παιδιά, αστοχήσαμε και οι δυο μας. Αστοχήσαμε το ball. Όχι ρε φίλε, παιδιά, κάναμε τον σκοπό μας. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε και τα λέμε στο άλλο. Γεια σας.